Δεν έχουμε, πιστεύω, σήμερα λόγο να διαιωνίζουμε κάποιους εθνικούς θρύλους ή εθνικούς μύθους μέσα στο μάθημα της ιστορίας. Είναι στοιχεία της συλλογικής μνήμης, διαμορφώθηκαν όταν υπήρχαν αλήτρωτοι πληθυσμοί εκ των συνόρων για να εμψυχώσουν εν ώψη της τελικής ρύθμισης του ανατολικού ζητήματος. Πιστεύω ότι δεν μπορούμε σήμερα να χρεώνουμε, να πιέζουμε την ιστορία με τη διαιώνιση αυτών των θρύλων ή μύθων, όπως θέλουμε να τους λέμε, διότι έχει ένα πολύ πιο σπουδαίο ρόλο να επιτελέσει. Για να ακούσω ότι γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου. Miss, hey, hello, miss. Έλα, παιδί μου, Γιωργάκη. Miss, την 25η Μαρτίου. Τι βαράς, Βαγγέλη, Χάιτς. Βλακεία δεν θα πεις πάλι. Η πρόληψη σώζει ζωές. Σ' ακούω, Γιωργάκη, παιδί μου. Miss, την 25η Μαρτίου γιορτάζουμε τότε που είπε το ηρωικό όχι ο Παπαχλέσσας στους Γερμανούς και μετά κάτι Τούρκοι μπήκαν με τάγκ στο Πολυτεχνείο. Θα χτίσω με ζωνέτες, θα κάνω τα παιδιά μου μαριονέτες. Σε ένα κλουβί γραφείο σαν αγρίμι παίζω ατέλειωτο κουβόταξι.